Αγαπητές φίλες και φίλοι από το ωραίο Λονδίνο, γεια σας και πάλι. Όπως σας υποσχέθηκα, σας στέλνω ένα καινούριο βίντεο και σήμερα θα έχει σαν θέμα την υπογονιμότητα. Η ομοιοπαθητική ιατρική έχει αποδείξει μέσα από την κλινική εμπειρία ότι μπορεί να δώσει τεράστια βοήθεια στο θέμα της υπογονιμότητας. Αλλά ας δούμε καταρχάς τι είναι η υπογονιμότητα. Η υπογονιμότητα θεωρείται ότι έχει ένα ζευγάρι το οποίο έχει ελεύθερες σεξουαλικές επαφές για έναν ολόκληρο χρόνο, χωρίς προφυλάξεις και χωρίς να υπάρχουν διαγνωσμένα προβλήματα στον άντρα ή στη γυναίκα, αλλά παρόλα αυτά δεν έχει μία φυσιολογική σύλληψη. Εδώ βέβαια ας δούμε και μερικά στατιστικά στοιχεία. Σήμερα το 25% περίπου των φυσιολογικών συλλήψεων οδηγούνται σε αποβολή που είναι 1 στις 4. Είναι πάρα πολύ σημαντικό το ποσοστό αυτό. Η εξωσωματική γονιμοποίηση, η οποία είναι μια θαυμάσια ιατρική μέθοδος, τεχνική ιατρική μέθοδος, βοηθάει σήμερα πάρα πολύ στη λύση του προβλήματος της υπογονιμότητας. Όμως δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι η εξωσωματική γονιμοποίηση έχει θεραπευτικό αποτέλεσμα που φτάνει από το 30 έως το 55%. Δηλαδή και η μέθοδος της εξωσωματικής γονιμοποίησης χρειάζεται μια βοήθεια. Εδώ θα πρέπει να θυμηθούμε ότι η ομοιοπαθητική ιατρική μπορεί να δώσει αυτή τη συγκεκριμένη σημαντικότατη βοήθεια στην εξωσωματική γονιμοποίηση, έτσι ώστε να έχει πολύ υψηλότερο ποσοστό, το οποίο μπορεί να φτάσει και να ξεπεράσει το 83%. Βλέπουμε δηλαδή η συμβολή της ομοιοπαθητικής στη λύση του προβλήματος της υπογονιμότητας, σε συνδυασμό μάλιστα και με την εξωσωματική γονιμοποίηση, είναι πάρα πολύ σημαντική. Και βέβαια αυτό βγαίνει μέσα από τις στατιστικές μας, μέσα από την κλινική εμπειρία, η οποία δείχνει ότι το θαυμαστό ομοιοπαθητικό αποτέλεσμα οφείλεται κυρίως στη ρύθμιση ορισμένων παραγόντων, οι οποίοι δεν είναι ορατοί, δεν συνθέτουν ασθένεια αυτή καθεαυτή, αλλά παρόλα αυτά έχουν τόσο μεγάλη λειτουργική σημασία για την σύλληψη και την γονιμότητα γενικότερα, που μπορούν να φέρουν αρνητικό αποτέλεσμα στις προσπάθειες ενός ζευγαριού. Σήμερα η ανοσοβιολογία είναι ένας άλλος ιατρικός κλάδος, ο οποίος παρέχει σημαντική βοήθεια στη λύση του προβλήματος της υπογονιμότητας, αλλά και εκεί πάλι, παρόλο που γίνονται πάρα πολλές εξετάσεις και διερευνώνται πάρα πολλοί παράγοντες, κυρίως αυτοί που έχουν σχέση με την κατάσταση, τη δυναμικότητα και την αποδοτικότητα του ανοσοποιητικού συστήματος, παρόλα αυτά υπάρχουν ορισμένοι κρυφοί παράγοντες, οι οποίοι δεν μπορούν να έρθουν στο φως με τις εξετάσεις της ανοσοβιολογίας. Εκεί η ομοιοπαθητική παίζει και πάλι το ρόλο της. Σε αυτές τις περιπτώσεις η ομοιοπαθητική δρά ως συμπληρωματική ιατρική. Δηλαδή έρχεται να συμπληρώσει μια άλλη διαγνωστική και θεραπευτική μέθοδο και να της δώσει πολύ καλύτερα και υψηλότερα ποσοστά επιτυχίας. Η κλινική εμπειρία έχει δείξει από ζευγάρια τα οποία έχουν έρθει στην ομοιοπαθητική και έχουν κάνει ομοιοπαθητική θεραπεία, ότι πολλά ζευγάρια τα οποία είχαν κάνει και 2 και 3 και 8, πολλές φορές και 10 εξωσωματικές γονιμοποιήσεις, είχαν δηλαδή όλο αυτό το κουράγιο και δεν είχαν αποτέλεσμα. Μόλις έκαναν ομοιοπαθητική θεραπεία, η επόμενη εξωσωματική γονιμοποίηση είχε το θεραπευτικό αποτέλεσμα και το ποθητό αποτέλεσμα για το συγκεκριμένο ζευγάρι. Η λύση του προβλήματος αυτών των μικρών παραγόντων, οι οποίοι δεν είναι ορατοί πολλές φορές κάτω από το μικροσκόπιο ή το μεγεθυντικό φακό του εργαστηρίου, παρόλο που το ιατρικό εργαστήριο είναι πάρα πολύ ισχυρό σήμερα, είναι σημαντικότατη, διότι
μπορεί να μην είναι μεν ορατοί παράγοντες, αλλά παίζουν λειτουργικά το ρόλο τους στο αρνητικό αποτέλεσμα και στην διατήρηση της υπογονιμότητας. Η ομοιοπαθητική εξετάζει πάρα πολύ και τους ψυχολογικούς παράγοντες. Ας μην ξεχνάμε ότι ο ψυχολογικός παράγοντας είναι υπαριθμόν ένα παράγοντας στην θετική έκβαση και στην επιτυχία μιας σύλληψης. Υπάρχουν πολλοί υποσυνείδητοι ψυχολογικοί παράγοντες οι οποίοι δημιουργούν, αν θέλετε, ένα κλίμα άποψης μεταξύ ανδρός και γυναικός, που μπορεί να μην φαίνεται, να μην εξωτερικεύεται προς τα έξω, να μην είναι ορατός αυτός ο παράγοντας, αλλά παρόλα αυτά να παίζει το βασικό του ρόλο και να μην επιτρέπει στα ζευγάρια να γίνουν γόνιμα, να έχουν μια σύλληψη, παρόλο που προσπαθούν και παρόλο που εργαστηριακά είναι φυσιολογική τόσο ο άντρας όσο και η γυναίκα. Τα χρόνια προβλήματα του άντρα που μπορεί να προκαλέσουν υπογονιμότητα είναι επίσης οι χρόνιες προστατίτιδες, είναι οι ορχίτιδες, είναι γενικώς οι φλεγμονές του γεννητικού συστήματος του άντρα. Εκεί τη λύση δίνουν τις περισσότερες φορές τα αντιβιωτικά, αλλά όταν τα αντιβιωτικά δεν μπορέσουν να δώσουν λύση και σε αυτές τις περιπτώσεις μπορεί να έχουμε μια χρόνια προστατίτιδα η οποία να υποτροπιάζει συνεχώς και να αναγκάζεται κανείς να παίρνει πολύ μεγάλες δόσεις αντιβιωτικών μέχρι που να κινδυνεύει και η υγεία του, τότε είναι η ώρα της ομοιοπαθητικής. Η ομοιοπαθητική, επειδή δεν σκοτώνει τα μικρόβια, δεν έχει σαν στόχο να σκοτώσει τα μικρόβια, αλλά έχει σαν στόχο να τονώσει την άμυνα και την αντίσταση του οργανισμού, έρχεται και μπορεί να δώσει το ποθητό αποτέλεσμα στη συγκεκριμένη περίπτωση. Βλέπουμε λοιπόν ότι η ομοιοπαθητική ιατρική στο θέμα της υπογονιμότητας μπορεί να δώσει την τελική αυτή πινελιά, τη σταγόνα που θα ξεχυλήσει το ποτήρι της γονιμότητας και θα φέρει το επιθυμητό αποτέλεσμα. Γι' αυτό σε αυτές τις περιπτώσεις λέμε ότι η ομοιοπαθητική ιατρική δεν δρά ως εναλλακτική θεραπευτική μέθοδος, αλλά ως συμπληρωματική. Δηλαδή έρχεται να συμπληρώσει και να καταφέρει όσα κάποια άλλη μέθοδος δεν μπορεί να καταφέρει. Η ομοιοπαθητική ιατρική έχει πράγματι θαυμαστά θεραπευτικά αποτελέσματα, αγαπητοί φίλες και φίλοι. Μέχρι την επόμενη φορά που θα τα πούμε από το Royal Λονδίνο με ένα άλλο βίντεο που θα απαντά στις ερωτήσεις σας, να είστε όλοι καλά και για όσους το επιθυμούν εύχομαι να έχουν τη γονιμότητα που θέλουν και επιθυμούν. Μέχρι τότε, γεια σας.